ιστό της πόλης και του νομού. Από εδώ, από την αρχαιότερη πόλη της Ευρώπης, πρέπει να στείλουμε ένα ηχηρό μήνυμα στους κυβερνώντες ότι επιτέλους φτάνει πια. Φτάνει πια στη φοροδιοικητική πολιτική. Φτάνει πια στην κυβερνητική αδιαλαξία. Ζητούν από την φτωχομεσαία αγροτιά να τις πάρουν και το τελευταίο που τους έχει απομείνει. Κατασκευάσανε ένα φορολογικό νόμο έκτρωμα και το έθεσαν σε εφαρμογή την παραμονή της πρωτοχρονιάς για να αρχίσει να λειτουργεί ανήμερα. Και από τότε τι έχουμε? Διευκρινήσεις επί διευκρινήσεων. Και μάλιστα στο Twitter. Αναρωτιέμαι πόσοι από τους αγρότες ξέρουν το Twitter. Στις συναντήσεις που είχαμε με τους υπουργούς Γεωργίας και Οικονομικών πήραμε υποσχέσεις, αλλά μείνανε μόνο υποσχέσεις. Τα πορτοκάλια στο νομό συνεχίζουν να σαπίζουν. Και όσοι από εμάς παρακαλώντας καταφέρουμε να τα πουλήσουμε, δεν ξέρουμε πότε θα πληρωθούμε και αν θα πληρωθούμε.